Γεια σας φίλοι του καναλιού του Στάθη. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Για όσοι δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Όπως βλέπετε σήμερα κρατάμε μια κίτρινη κολοκύθα. Και τι θα κάνουμε με αυτή την κολοκύθα? Θα κάνουμε σούπα. Ναι, καλά ακούσατε, θα κάνουμε σούπα στη φύση. Στην Ικαρία αυτή εδώ την κολοκύθα τη λένε ταμπουρά. Και τι κάνουμε με τον ταμπουρά εδώ πέρα? Κάνουνε σοφικό, κάνουνε σκορδαλιά με τα κολοκύθια, κάνουνε σούπες. Πολλές παρασκευές, τηγανιτό, ψητό, βραστό, ό,τι θέλετε. Είναι πεντανόστιμος, αγαπάω τον ταμπουρά, αγαπάω την κολοκυθόσουπα. Δεν έχουμε κάνει μέχρι τώρα σούπα και τι καλύτερο να την κάνουμε στη φύση. Λοιπόν, θα φύγουμε τώρα από εδώ, θα πάμε κάτω σε αυτό το μέρος που θα φτιάξουμε τη σουπίτσα μας. Είναι φανταστικό το μέρος, θα δείτε και πλάνα από τη διαδρομή. Πολλά σας είπα, φύγαμε! Βλέπετε κάτω κάστανα, γεμάτο κάστανα, είναι γεμάτο καστανιές εδώ. Να πως ήταν παλιά τα αυτοσχέδια σκαλιά, πέτρες στον τοίχο και ανεβαίνανε. Και εδώ είμαστε στην είσοδο του παραδοσιακού νερόμυλου. Φίλοι μου, και φτάσαμε στην τοποθεσία. Όπως είδατε μέχρι τώρα τα μέρη είναι μαγικά. Είμαστε μες στο ρέμα αυτή τη στιγμή. Ακριβώς από πάνω μας είναι ο υδρόμυλος, όπως σας έδειξα πριν. Αλλά αρκετά με όλα αυτά, ας επικεντρωθούμε τώρα στη συνταγή μας. Η συνταγή η σημερινή είναι κολοκυθόσουπα. Εδώ έχουμε την κίτρινη κολοκύθα μας. Θα σας δείξω πώς ακριβώς θα την κόψουμε, σε τι κομμάτια θα την κόψουμε, όπως και τα υπόλοιπα υλικά. Τα υπόλοιπα υλικά είναι 3 πατάτες μετρίου μεγέθους, 2 κρεμμύδια μετρίου μεγέθους, 1 πράσο, αλάτι, ελαιόλαδο. Αυτή είναι η όλη φάση της συνταγής μας. Δεν είναι δύσκολη συνταγή, είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Τι την κάνει τόσο νόστιμη? Αυτή εδώ η κολοκύθα. Είναι μια κίτρινη κολοκύθα, η οποία πραγματικά μπορείς να τη μαγειρέψεις σούπα, να την κάνεις τηγανιτή, να την κάνεις ψητή, να την κάνεις πίτα. Δηλαδή έχει πάρα πολλές χρησιμότητες. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε την κολοκύθα και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να ανάψουμε τη φωτιά μας, να φτιάξουμε αυτή την πεντανόστιμη σούπα. Λοιπόν, τώρα πάμε να κόψουμε την κολοκύθα μας. Εδώ έχουμε ένα μπολάκι για να βάλουμε μέσα τα κομμάτια. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Την κόβουμε στη μέση. Είναι λίγο σκληρή. Να προσέχετε όταν την κόβετε τα χέρια σας. Ωραία. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο αυτό το κομμάτι σήμερα. Δεν θέλουμε να κάνουμε μεγάλη ποσότητα τώρα. Για την συνταγή και τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε, ακριβώς από κάτω από το βίντεο θα τη δείτε ολοκληρωμένη. Λοιπόν, αυτό εδώ το κομμάτι το κόβουμε στη μέση. Ωραία. Αυτή εδώ είναι η κολοκύθα μας. Πιάνουμε και κόβουμε τη φλίδα.
με το μαχαίρι μας, προσεκτικά, τα θέλουμε σε αυτό εδώ το μέγεθος. Όπως και όλα τα άλλα μας τα υλικά. Αυτό είναι το μυστικό όταν φτιάχνετε σούπα. Όλα τα υλικά πρέπει να είναι στο ίδιο μέγεθος για να μαγειρευτούν ομοιόμορφα και την ίδια ώρα. Διαφορετικά, κάποιο θα είναι μαγειρεμένο, κάποιο αμαγείρευτο και θα μπορούμε να τα λιώσουμε, να τα κάνουμε πολτό για να τα κάνουμε μετά αυτή την κρεμώδη σούπα. Σε αυτό το μέγεθος θέλουμε τα λαχανικά μας. Θα ξεκινήσουμε τσιγάρισμα κρεμμύδι πράσο, αλλά να μην σας τα πω εδώ, θα σας τα πω στην κατσαρόλα. Θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο. Λοιπόν, τώρα θα τσιγαρίσουμε το πρώτο βήμα. Τσιγαρίζουμε πράσο κρεμμύδι, όχι πάρα πολύ, ίσα ίσα να μαλακώσουν και στη συνέχεια ρίχνουμε την πατάτα. Αφού έχουν τσιγαριστεί, τώρα θα ρίξουμε και την πατάτα. Και τέλος την κολοκύθα. Θα γεμίσουμε με νερό μέχρι να τα καλύψει όλα, θα το καπακώσουμε και μετά από 25 λεπτά θα τσεκάρουμε στην πορεία. Μετά τα 15 με 20 λεπτά με ένα πυρουνάκι αρχίζετε να καρφώνετε και όταν όλα σας τα υλικά έχουν μαλακώσει, τότε θα τη σουρώσουμε για να την κάνουμε βελουτέ. Και 2 πρέζες αλάτι. Όλα είναι έτοιμα. Καπάκι και καλό μας μαγείρεμα. Και αφού περάσαν 20 λεπτά, φίλοι μου, και έχει βράσει σούπα, να σας δείξω κιόλας πως έχουν μαλακώσει όλα μας τα λαχανικά. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Τώρα τι θα κάνουμε. Για εσάς που είστε σπίτι και θέλετε να κάνετε αυτή τη σούπα, αφαιρείτε το νερό από μέσα, το στραγγίζετε, κρατάτε μόνο τα λαχανικά, σε ένα μπλέντερ τα μπλεντάρετε και μετά τα περνάτε από τη σίτα. Τώρα το νερό τι θα το χρειαστούμε. Μετά θα βάλετε το μπολτό μέσα στην κατσαρόλα, σε μια καθαρή κατσαρόλα, και μετά θα προσθέτετε ζωμό μέχρι εκεί που θέλετε, ώστε να αποκτήσει την κατάλληλη πικτικότητα. Αν τη θέλετε πιο αραιή, βάστε περισσότερο ζωμό. Αν τη θέλετε πιο βελουτέ, θα είναι μια κρεμώδη. Αν όμως δείτε ότι αφού τα περάσετε από τη σίτα ακόμα έχει κόκκους, τα ξαναπερνάτε άλλη μια φορά. Τώρα θα σας δείξω εγώ τη διαδικασία της σίτας. Πώς ακριβώς θα βγει το λαχανικό από τη σίτα για να το ξαναβάλετε στην κατσαρόλα με το ζωμό. Και αφού τα πολτοποιήσουμε καλά, θα πάρετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Κοιτάξτε αυτόν τον ωραίο πολτό κολοκυθόσουπας. Τώρα είπαμε, συγκεντρώνουμε όλο αυτό το πολτό, τον βάζουμε σε μια καθαρή κατσαρόλα και το ζουμάκι που έχουμε σουρώσει τον προσθέτουμε μέσα για να φτιάξουμε την κολοκυθόσουπα βελουτέ. Τέλεια. Βλέπετε το αποτέλεσμα. Έτσι θα σας βγει η σούπα. Να σας δείξω και με ένα κουταλάκι. Κοιτάξτε πόσο ωραία είναι. Αν τη θέλετε πιο αραιή, προσθέτετε λίγο ζωμό. Αν τη θέλετε πιο πηχτή, την αφήνετε λίγο να μαγειρευτεί. Ωραία. Αφού τελειώσαμε με τη σούπα μας, τώρα θα τη βγάλουμε από τη φωτιά να κρυώσει. Τώρα τι θα κάνουμε. Θα πάμε να μαζέψουμε, επειδή είδα όπως ερχόμασταν εδώ πέρα, είδα κάστανα. Θα πάμε να μαζέψουμε κάστανα, θα τα βράσουμε, θα τα ψιλοκόψουμε και θα τα κάνουμε λάδι κάστανου. Τι είναι αυτό, θα δείτε συνέχεια. Πάμε τώρα να μαζέψουμε κάστανα. Αυτά είναι τα κάστανα. Προσέχετε όταν τα μαζεύετε γιατί τσιμπάνε, είναι σαν σκατζόχυροι. Αλλά τι γίνεται, εμείς, θα σας δείξω αυτό εδώ, έχει ανοίξει και απλά τραβάμε το κάστανο από μέσα, όπως τώρα, να ορίστε, αυτό είναι το κάστανο μας. Αυτά εμείς θα τα βράσουμε, θα τα καθαρίσουμε και θα σας δείξω τι ακριβώς θα κάνουμε για να πάρουμε το λάδι κάστανου, να το βάλουμε πάνω από τη σούπα μας και να νοστιμεύσει. Λοιπόν, τώρα πώς καθαρίζουμε το κάστανο. Κόβουμε τις άκρες του κάστανου, κάτω και πάνω. Και εδώ το ανοίγουμε, το χαράσουμε, το ανοίγουμε.
Και βλέπετε μέσα έχει άλλη μία στρώση που θέλουμε να την αφαιρέσουμε. Δεν είναι φαγώσιμο. Το κάστανό μας πρέπει να είναι έτσι. Για το λάδι κάστανου θα χρειαστούμε 5 καθαρισμένα κάστανα, μία πιπερίτσα τσίλι, πάρα πολύ λίγο, δεν θέλουμε πάρα πολύ, ελαιόλαδο και αλάτι. Θα σας δείξω και σε λίγο που θα πάμε να τα μαγειρέψουμε. Είναι 4 με 5 λεπτά διαδικασία. Ίσα ίσα το λάδι να τραβήξει τα αρώματα του κάστανου, της πιπεριάς και του αλατιού. Και αυτό μετά το λαδάκι θα το σουρώσουμε και θα το ρίξουμε πάνω από την κολοκυθόσουπά μας να δώσει αυτό το έξτρα άρωμα, την καπνάδα. Το κάστανο, πάρα πολύ απλά το ψιλοκόβουμε, αυτό θέλουμε, έτσι θα το κόψουμε σε μικρά κομματάκια, σας δείξω άλλο ένα. Και κάνουμε αυτή την κίνηση. Προσέχετε τα χέρια σας, αν δεν έχετε εξοικειωμένοι με τα μαχαίρια. Ωραία. Αυτό θέλουμε. Τώρα την πιπερίτσα. Μην τη βάλετε όλοι, θα τρέχετε. Αυτή την ακρούλα μόνο. Και αυτή η ακρούλα καλά ψιλοκομμένη. Τώρα πάμε να τα μαγειρέψουμε στο τηγάνι και επιτέλους να σερβίρουμε αυτή την πεντανόστιμη κολοκυθόσουπα. Με έχουν πάρει τα αρώματα. Πάμε τώρα να τελειώσουμε και με το τελευταίο παρασκεύασμα, το λάδι κάστανο. Ρίχνουμε το λαδάκι, μία κουταλιά της σούπας, το περιμένουμε λίγο να κάψει. Αφού έχει κάψει, αν ακούτε κιόλας, το λάδι μας, τώρα θα ρίξουμε μέσα το κάστανο με το ψιλοκομμένο τσίλι. Τηγανίζεται ωραία και μία πρέζα αλάτι. Και απλά κρατάμε το λαδάκι και το κάστανο τρώγεται. Κρατάμε το λαδάκι που έχει βγάλει όλα τα αρώματα του κάστανου και της πιπεριάς. Άλλη μια συνταγή έφτασε στο τέλος της. Ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ. Πώς φάνηκε Γιάννη η σημερινή συνταγή? Πεντανόστιμη, Τέλεια. Έχεις ξαναφάει ταμπουρά, την κολοκυθόσουπα με λάδι κάστανο? Όχι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε να δοκιμάσουμε. Άλλο πράγμα, δεν το περίμενα τόσο νόστιμο. Ήταν μια δοκιμή το λάδι κάστανου και πέτυχε. Δεν έχω τι άλλο να πω. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον Γιάννη, γιατί ο ταμπουράς ήταν από τον κήπο του, όπως όλα τα υπόλοιπα λαχανικά που παίρνουμε. Σε ευχαριστούμε Γιάννη για όλα. Πραγματικά μας λύνει στα χέρια, γιατί είναι και πεντανόστιμα και οικολογικά. Αυτά από μας. Και εγώ εύχομαι καλές επιτυχίες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Γιάννη, να είσαι καλά. Επιτυχίες. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε, το ευχόμαστε κι εμείς. Λοιπόν, αυτά από μας φίλοι μου. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση με τους φίλους σας. Να το απλώσουμε, να το εξαπλώσουμε λίγο το βίντεο, να το δει και άλλος κόσμος, γιατί είναι ωραία αυτά τα τοπία εδώ πέρα. Μια πάρα πολύ ωραία συνταγή, να μην χάνονται έτσι. Φιλιά πολλά, να είστε καλά, σας χαιρετώ, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.